Υπάρχουν άνθρωποι που πάνε διακοπές για να ξεκουραστούν. Και υπάρχω κι εγώ. 4 φοιτητές. Ένα παράνομο κάμπινγκ. Και μια σκηνή που ζήγιζε όσο οι επιλογές ζωής μου. Τι θα μπορούσε να πάει στραβά? Όλα. Εκείνη τη στιγμή είχα αναλάβει τον πιο εύκολο ρόλο. Να κρατάω όλο το βάρος. Γρήγορα παιδιά. Φεύγουμε. Spoiler. Δεν ήμουν έτοιμος για αυτόν τον ρόλο. Hey, mister. Watch your foot. Καλά είσαι? Είμαι καλά, αλλά η αξιοπρέπεια μου όχι. Παιδιά, φεύγω. Είπαμε γρήγορα. Λένε πως στις διακοπές μοιράζεσαι το βάρος. Κάποιοι μοιράζουν συμβουλές. Κάποιοι μοιράζουν δικαιολογίες. Ρε παιδιά. Νομίζω η σκηνή έχει πάρει νερό και βάρινε. Βάλτε ένα χεράκι κι εσείς. Την ίδια μέρα, μόλις βγήκαμε έξω. Εγώ παιδιά είμαι out από τη χρήση της σκηνής. Θα κοιμηθώ εδώ. Παρέα με τους χίπης. Και τα αστέρια. Εκείνη τη στιγμή, κατάλαβα κάτι σημαντικό. Στις δύσκολες στιγμές, μαθαίνεις ποιοι είναι φίλοι σου. Και ποιοι έχουν υπνόσακο. Εγώ θα κοιμόμουν με τη σκηνή. Δεν ήμουν σίγουρος αν κάναμε κάμπινγκ. Ή αν μετακομίζαμε τη ζωή μου σε ανηφόρα. Τη νύχτα. Όλα ακούγονται πιο δυνατά. Ρε παιδιά, ακούτε κι εσείς φωνές? Γιώργο, σήκω να δεις. Όλη η παραλία είναι απ' έξω. Come on, can we get in? We're totally can we get in? Yeah, it's We're freezing totally out here soaked. and our Και tent εκεί is floated κατάλαβα away. γιατί κουβαλούσαμε τη σκηνή. Για όλους τους άλλους. Εντάξει. Ας μπουνε. Κάτσε λοιπόν στην πόρτα και κόβε εισιτήρια. Έλα παιδιά, ένας. Δεν ήξερα ότι θα γινόταν στα σοβαρά. Χάνοντας εκείνο το βράδυ τον ύπνο μου δεν μπορούσα παρά να σκεφτώ. Εγώ κουβαλούσα τη σκηνή. Κι άλλος έκανε την επιχείρηση. Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι από την αρχή. Δεν ήμασταν χαμένοι. Είχαμε πλάνο. Δηλαδή, εγώ είχα πλάνο. Σπούδαζα management. Και θεώρησα σωστό να εφαρμόσω τη θεωρία στην πράξη. Οργάνωσα τα πάντα. Ποιος κουβαλάει. Ποιος ψωνίζει. Ποιος μαγειρεύει. Και ποιος φταίει στο τέλος. Αυτός ήμουν εγώ. Είχαμε ένα σχέδιο. Διακοπές χωρίς λεφτά. Ελεύθερο κάμπινγκ σε πλαγιά που μόνο οι κατσίκες απολάμβαναν. Ζούσαμε με ότι δεν ήταν κλειδωμένο. Ώσπου μια μέρα ο Τάσος, που σπούδαζε ιατρική, μας έκανε μια αυστηρή ανακοίνωση. Παιδιά, αυτή δεν είναι ισορροπημένη διατροφή. Μόνο φρούτα και ντομάτες. Είμαι ένα βήμα πριν μας διαγνώσουμε σκολικοειδίτιδα από έλλειψη πρωτεΐνης. Την άλλη μέρα τρέξαμε αμέσως στο σούπερ μάρκετ. Αλλά το κρέας ήταν πανάκριβο. Πολύ μακριά από το budget που είχαμε να διαχειριστούμε. Βρήκα τη λύση, παιδιά. Κοιτάξτε αυτό το προϊόν. Περιέχει γάλα, δηλαδή πρωτεΐνη. Και η κοκακόλα είναι το ιδανικό όξινο μέσο για την κατάλληλη βιοδιαθεσιμότητα. Την άλλη μέρα σπεύσαμε όλοι να εφαρμόσουμε τις οδηγίες του Τάσου. Μερικοί μάλιστα βουτούσαν το παγωτό μέσα στην κοκακόλα για να πάρουν περισσότερες θερμίδες. Το αποτέλεσμα: διάρρεια από τα πολλά παγωτά σε συνδυασμό με κατανάλωση άγουρων φρούτων. Όλοι πιστεύουμε ότι το ελεύθερο κάμπινγκ είναι απλό. Θάλασσα, παρέα, περιπέτεια. Κανείς όμως δεν σου λέει ότι χωρίς λεφτά και με μια βαριά σκηνή που θέλει 2 άτομα για να την κουβαλήσεις, η πραγματικότητα θα σου δείξει το σκληρό της πρόσωπο. Αν νομίζεις ότι είναι εύκολο, δες τι πάθαμε εμείς. Παιδιά, η σάλτσα μας ετοιμάζεται. 5 λεπτάκια ακόμα και θα γευτούμε τα καλύτερα μακαρόνια της ζωής μας. Νομίζω πως είδα κάτι να πέφτει μέσα. Μπα, απλώς είναι τα φυσικά καρικεύματα του δάσους. Ρε φίλε, αυτά δεν είναι καρικεύματα, είναι ολόκληρη επιλαρχία κουνουπιών. Αφήστε τις φοβίες σας. Σκεφτείτε το ως έξτρα πρωτεΐνη δωρεάν. Τι μπορεί να πάει στραβά όταν μοιράζεις οδοντικό νήμα στο χωριό? Θα έλεγα τα πάντα. Όμως ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Όλα ξεκίνησαν όταν, κυλώντας κυριολεκτικά από την κατηφόρα όπου είχαμε στήσει τη σκηνή μας, προσγειώθηκα κατευθείαν μπροστά στα πόδια ενός χωροφύλακα. Από το σημείο αυτό και έπειτα ήμουν αποκλειστικά υπεύθυνος για όλες τις εργασίες που γίνανε στο χωριό. Τα μαθήματα προσωπικής υγιεινής από τον δόκτορα Μανώλη.
Τη σωστή χρήση οδοντόβουρτσας και του οδοντικού νήματος από τον οδοντιατρό μας τον Μίστερ Δημήτρη. Τον καθαρισμό αυτιών με μπατονέτα, ενέργεια που μάζεψε όλες τις μέλισσες από τις κοντινές κυψέλες. Θα μου πείτε, ήτανε λάθος μου που ανέλαβα να τους καθοδηγώ και πως ό,τι γινόταν στη σκηνή περνούσε πάντα από τη δικιά μου έγκριση? Ναι, γιατί ό,τι στραβό γινόταν στη σκηνή δείχνανε πάντα εμένα σαν υπεύθυνο. Όμως έχω μια δικαιολογία για αυτό, που έχει σχέση με τη σχολή του management που σπούδαζα και είχα μόλις φτάσει στο πτυχίο. Μια σχολή που σε μαθαίνει πως να οργανώνεις καταστάσεις. Στην πράξη, οργάνωνα μόνο την καταστροφή μας. Όμως ας επιστρέψουμε στη στιγμή που ο αστυνόμος της περιοχής ανακάλυψε την κρυφή τοποθεσία της σκηνής μας. Ο άνθρωπος έκανε την περιπολία του και με ένα του βλέμμα κατάλαβε ότι εκτός από μένα ανακάλυψε και την παράνομη κατασκήνωσή μας. Έχετε δύο επιλογές, πρόστιμο 500 ευρώ και μια νύχτα φυλακή κοινωνική εργασία στο χωριό. Έτσι, οι κάτοικοι του χωριού άρχισαν να παίρνουν μαθήματα υγιεινής από το μοναδικό φοιτητή ιατρικής που είχαμε στην ομάδα μας. Εντάξει, όλοι πήραν οδοντικό νήμα, ας γυαλίσουμε σωστά τα δόντια μας. Στην πόλη, το λένε οδοντικό νήμα, στο χωριό, το λένε όπλο μαζικής καταστροφής. Ειδικά μετά από φαγητό κατσικίσιο στη Φάδο. Είμαστε εμείς, το μάθημα συνεχίζεται. Παράνομοι κατασκηνωτές. Ο νόμος λέει πρόστιμο 500 ευρώ και μια νύχτα στο κρατητήριο. Εγώ όμως, επειδή είμαι άνθρωπος με κατανόηση, προτείνω κάτι καλύτερο. Κοινωνική εργασία. Και εσύ, φοιτητή της τέχνης, θα ζωγραφίσεις τον τοπικό μας ήρωα, τον Κώστα Καραμήτρο, καβάλα στο λευκό του άλογο. Και θα σωθείς από το πρόστιμο. Εφρόντισε να μοιάζει λιγάκι σαν εμένα. Σου έστειλα τη φωτογραφία μου στο Viber στο κινητό σου, μαζί με ένα άλογο. Έλεος. Το τελευταίο πράγμα που ζωγράφισα ήταν ένα γκράφιτι που ήθελα να είναι άλογο, αλλά όλοι το πέρασαν για ψάρι. Και τώρα πρέπει να ξαναδοκιμάσω. Μπράβο αγόρι μου. Βλέπω το πείσμα στα μάτια σου. Συνέχισε έτσι. Το άλογο βγήκε λίγο χαμηλών τόνων, αλλά κατά τα άλλα είναι μια χαρά. Θα ψηλώσω λίγο το άλογο. Θα του βάλω εκεί ένα σπαθί Μόρντορ για να δείχνει τρομερός. Είναι εντάξει. Ο καλύτερος πίνακας που έφτιαξα ποτέ. Αλλά για δες τι βγήκε σε αυτόν εδώ τον καμβά πασαλίφοντας απεινέλα μου για να τα στεγνώσω. Αλήθεια τι προέκυψε. Είναι τόσο άσημος, αλλά λυπάμαι και να τον πετάξω. Θα τον αφήσω εδώ στο στούντιο μέχρι το τέλος της γιορτής. Αυτός ο αλαζόνας μας έκανε ρεζίλι. Έκανε τον ήρωα ίδιο με τον εαυτό του. Από αύριο θέλω ο αστυνόμος να είναι επικεφαλής του τμήματος απογραφής πετσέτας στο απέναντι κατσικονήσι των 3 κατοίκων. Μάλιστα κύριε Υπουργέ. Όμως τότε, παρενέβησα από μηχανής Θεός. Θαυμάσιο. Αριστούργημα. Μεγαλοπρεπές. Ένα τολμηρό σχόλιο για τον παραλογισμό του πολέμου. Μια σύγχρονη απόδοση της Γκουέρνικα. Αποδομεί το μυθοπλαστικό ηρωισμό και εξερευνά την τραυματική φύση της μνήμης. Έχει δίκιο η γυναίκα του κύριου Υπουργού. Πάντα αυτός ήταν ο πραγματικός πίνακας. Μία ιδιοφυής, με τα μοντέρνα αλληγορία, δεν ξέρω ποιος ηλίθιος μας παρουσίασε τον άλλο. Πετάξτε τον άλλο στα σκουπίδια. Κύριε Υπουργέ, αφού ο άλλος πήρε την δόξα, ίσως θα έπρεπε να κρατήσω εγώ αυτόν τον πίνακα. Έτσι σαν στοιχείο για να κλείσει ο φάκελος της υπόθεσης. Φυσικά, Δημήτρη. Αλλά πρόσεξε. Θα σου γίνει κανονική χρέωση με έντυπο 108 για να είμαστε νομότυποι. Βεβαίως κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ. Τρέχω να ετοιμάσω τώρα τα χαρτιά. Μία ακόμα δουλίτσα και είστε ελεύθεροι. Εσύ φοιτητή της φυσικής αγωγής θα διοργανώσεις τον ετήσιο αγώνα κολύμβησης για το χωριό. Και εσύ φοιτητή του κινηματογράφου θα γυρίσεις ένα ντοκιμαντέρ για το χωριό που θα προβάλλει τα φυσικά κάλλη της περιοχής. Παιδιά, τι κύπελα να βάλω στον αγώνα, το όργανο της τάξης θα περιμένει χρυσά με σμαράγδια. Εγώ δεν έχω στην τσέπη παρά μόνο 3 ευρώ και 50 λεπτά. Ηρέμησε. Θα σου φτιάξω μια αφίσα που θα τρομάξει ακόμα και τον Μάικλ Φέλπς. Αγώνας κολύμβησης χωριού Πετράνων. Με γράμματα σαν να είναι κοιμάς. Τα κύπελα, Αλέξανδρε, είναι το λιγότερο σημαντικό. Το πραγματικό έπαθλο είναι η δόξα. Και επίσης η ανακάλυψη νέων ταλέντων. Δόξα και 3 ευρώ.
Πάω στο περίπτερο μήπως έχουν κύπελα μιας χρήσης. Έρχομαι κι εγώ, μπας και σώσουμε την κατάσταση. Συγγνώμη, δεσποινής Ματούλα. Σωστά, έχεις σκεφτεί ποτέ ότι ίσως προορίζεσαι για κάτι πολύ μεγαλύτερο από το να σερβίρεις καφέδες? Μεγαλύτερο. Δηλαδή, Το πρόσωπο σου έχει βάθος. Μια μελαγχολία, μια λάμψη. Είσαι η ελληνική απάντηση στη Μόνικα Μπελούτσι. εγώ απλά σερβίρω καφέδες. Όχι, σερβίρεις συναίσθημα σε πορσελάνη. Έλα στην παραλία, ετοιμάζω ένα ντοκιμαντέρ για το χωριό. Θέλω να δείξω την αυθεντική ομορφιά του τόπου. Και εσύ είσαι ο τόπος. Αν είναι να με δείξεις, τουλάχιστον δείξε με από την καλή πλευρά. Στο μεταξύ στο δημοτικό κολυμβητήριο ο Αλέκος έχει άλλα ντράβαλα. Στις θέσεις σας. Όχι σπροξήματα, όχι δαγκώματα. Κανείς δεν αγγίζει το παιδί με το σωσίβιο. Έτοιμοι. Πάμε. Ματούλα, κράτα αυτό το βλέμμα. Το μυστικό βλέμμα. Κάπως έτσι. Πιο φυσικά. Σκέψου, είσαι σε ταινία. Εγώ ο σκηνοθέτης. Εσύ η ηρωίδα. Χωρίς αναστολές. Να κάνω ό,τι πεις για την ταινία. Όχι απλώς την ταινία, είσαι η ταινία. Σκέψου. Κάνες Βενετία και ό,τι άλλο προκύψει. Ματούλα. Αμάν, ο πατέρας της. Καιρός να εξαφανίζομαι. Βρε λιμοκοντόρε. Θα σου σπάσω τα κόκαλα. Μπαμπά, μας παρεξήγησες. Κάνουμε πρόβα για το ντοκιμαντέρ. Έτσι δεν είναι, Σπύρο. Μίλα κι εσύ. Πες του ότι μοιάζω με τη Μόνιξ Μπελούτσι. Ποια Μόνικα Μπελούτσι καημένη. Αυτό σε κοροϊδεύει. Στάσου ρε κανάγια. Θα σε σφάξω. Ώστε με κορόιδεψες έτσι. Τώρα θα δεις. Was ist passiert? Schatz, ich glaube unser Zelt hat ein technisches Problem. Άγγιξες την κόρη μου. Θα σου σπάσω τα κόκαλα. Η Εκκλησία και το κράτος έχουν λύσει. Αν τελέστηκε το αμάρτημα παντρεύονται. Είμαι σε επαφή με τη Μητρόπολη. Σε μισή ώρα, γάμος. Πολύ αργά, πάτερ. Το χωριό ήδη έχει ξεσηκωθεί. Γεια σας από το χωριό Πέτρα. Μια ιδιαίτερη νύχτα στο ήσυχο μας νησί, όπου οι φήμες για μια ομάδα φοιτητών απατεώνων έχουν ξεσηκώσει τους ντόπιους. Ο κύριος που έχω δίπλα μου ισχυρίζεται ότι ο απατεώνας φοιτητής ξελόγιασε την ανήλικη κόρη του. Πραγματικά έχει έναν σοβαρό λόγο που έχει εξοργιστεί. Ας ρωτήσουμε όμως και κάποιους ακόμα. Εσείς, κύριε, τι έχετε να πείτε? Μου έφαγαν το καρπούζι που το προόριζα για τον διαγωνισμό καλύτερου καλλιεργητή. Καταλαβαίνω. Εσείς, κύριε? Με χώρισε η γυναίκα μου γιατί νομίζει πως έχω γκόμενα. Έχετε απόλυτο δίκιο που εξάπτεστε. Εσείς, κύριε, βλέπω να κρατάτε τα απομεινάρια ενός τροπαίου. Μπορείτε να μας πείτε τι συνέβη? Είμαι ο νικητής του αγώνα κολύμβησης. Για πρώτη φορά στη ζωή μου κέρδισα κάτι. Και κοίτα τι έγινε. Με το που βγήκα από το νερό το έπαθλο μου διαλύθηκε. Ήταν χάρτινο κύπελο τυλιγμένο με χρυσόχαρτο για φρούτα. Και πως αισθάνεστε με αυτή την ασυνήθιστη νίκη? Είμαι συντετριμμένος. Μου έκλεψαν την καλύτερη στιγμή της ζωής μου. Να και ο παπά Γρηγόρης. Πάτερ, πως σχολιάζετε το γεγονός ότι το πίμνιο σας κυνηγά τους φοιτητές? Ένα μονάχα έχω να πω, ναι μου, αν το αμάρτημα έγινε, η μόνη λύση είναι ο γάμος. Οι 4 φοιτητές, σύμφωνα με πληροφορίες, επιχείρησαν διαφυγή από το λιμάνι λίγο πριν την Ανατολή. Οι αρχές δεν έχουν ακόμη σχολιάσει το περιστατικό. Θα σε βρω ρε κινηματογραφιστή. Θα σε παντρέψω με το ζόρι. Αν το αμάρτημα έγινε, ο Θεός βλέπει. Θα έρθω με το επόμενο δρομολόγιο. Πείτε του καπετάνιου να σταματήσει το πλοίο. Το βραβείο των 500 ευρώ έφυγε. Κι έτσι, το καράβι έφυγε παίρνοντας μαζί του 4 φοιτητές, ένα διαλυμένο κύπελο και έναν ανεκπλήρωτο γάμο. Ο παπάς έμεινε στην προκυμαία να κρατά το θυμιατό ψηλά και το μόνο που αγγίασε εκείνο το πρωινό ήταν η υπομονή των Πετρανών.